Αλεξάνδρα Γαλανού. Και να σας δείξω πώς κουπάνιζαμε τα γάλα τα παλιά, πώς το χρησιμοποιούσαμε. Έβαζαμε σε αυτό εδώ, το έλεγαμε βούρτσα. Και αυτό εδώ το λέμε βουρτσόξυλο. Βάζουμε το γάλα μέσα και το κουπανίζουμε για να βγει το βούτυρο και μετά βγάζουμε το ξινόγαλο και τη συνέχεια το βράζουμε και γίνεται, εμείς το λέμε κλουτσουτήρ, άλλοι το λένε αρτμί, άλλοι το λένε πρέτζα. Είναι διαφορετικά τα ονόματα της πως τα έχουν. Τώρα θα ρίξουμε το γάλα. Λοιπόν, το γάλα τα αφήνουμε και γίνεται όπως είναι η γιαούρτ. Τα αφήνουμε μία μέρα, 2 μέρες, αναλόγως ζέστα πως κάνει και γίνεται και το γάλα. Τώρα θα το κουπανίσουμε. Έχουμε αυτό το βουρτσόξυλο και έρξαμε το γάλα μέσα και το κουπανίζουμε. Περίπου μισή ώρα για να χωρίσει το βούτυρο από το γάλα, να βγει το βούτυρο από πάνω. Ρίχνουμε λιγάκι νεράκι γύρω εδώ να ξεπληθεί η βούρτσα μας και να μαζέψουμε και το βούτυρο μας. Έχει αποβουτυρωθεί το γάλα και έχει μαζευτεί το βούτυρο εδώ. Αυτό εδώ είναι το βούτυρο. Τώρα το κουπάνισαμε και θα μαζέψουμε το βούτυρο από μέσα. Και θα το βάλουμε στο νερό να το πλύνουμε για να φύγουν τα γάλατα που έχει μέσα για να μην χαλάει. Τώρα πλύναμε το βούτυρο και καθάρισε από το γάλα και τώρα θα το κάνουμε για να το βάλουμε στο μπολ, να το χρησιμοποιήσουμε. Τώρα το κάνουμε έτσι για να στίβεται, να φεύγουν τα νερά που έχει. Τώρα αφού πήραμε το βούτυρο θα βάλουμε το γάλα για να το βράσουμε, να το φτιάξουμε την αρτμή. Αρτμή, πρέντζα, όπως το ονομάζει κάποιος, γιατί έχει διαφορετικά ονόματα. Ή κλουτσουτήρ. Και τώρα θα το πάρουμε να το βράσουμε στη φωτιά για να γίνει η αρτμή. Βάζουμε στη φωτιά για να γίνει. Το κατεβάζουμε τώρα από τη φωτιά, έβρασε και θα τα αφήσουμε να κρυώσει για να το στραγγίξουμε. Τώρα το στραγγίζουμε την αρτμή μας.
Παίρνουμε λίγο αλεύρι από το μήλο που αλέθουμε. Το βάζουμε στο μπολ. Για να κάνουμε μια κουλούρα. Βάζουμε λίγο προζύμ για να φουσκώσει λίγο η κουλούρα μας. Θα τη ζυμώσουμε. Ζέσταναμε λίγο το νερό μας και θα το βάλουμε λίγο νερό εδώ και θα βάλουμε και προζύμι να το λιώσουμε με το νερό. Τώρα για να πάρει λίγο αλευράκι απ' έξω για να μην μας κουλάει η στάχτα πάνω. Το φτιάχνουμε εδώ λίγο και μετά το πατάμε λίγο και γίνεται μια κουλούρα. Έτσι. Έκοψα κουτσπιά δέντρο και μαζεύουμε τα φύλλα και βάζουμε από πάνω στην κουλούρα μας και από κάτω για να μην παίρνει πολύ στάχτη όταν θα την βάλουμε για να την ψήσουμε. Διαλέγουμε τα καλά, εδώ βάζω τα φύλλα. Και θα την αφήσουμε λίγο να ξεκουραστεί. Θα την βάλουμε σε ένα ταψάκι για να ξεκουραστεί λίγο. Και θα βάλουμε και τα φύλλα από πάνω. Τώρα θα την αφήσουμε λίγο για να φουσκώσει και μετά θα την βάλουμε να την ψήσουμε. Τώρα θα βάλουμε την κουλούρα μας να ψηθεί. Μαζεύουμε από εκεί και βγάζουμε τη φωτιά μας στην άκρη. Έτσι. Τώρα θέλει λίγο στη μισή ώρα να ψηθεί. Τώρα θα βγάλουμε την κουλούρα μας από τη φωτιά. Αυτή είναι η κουλούρα που φτιάχναμε όταν ερχόμασταν από τα χωράφια. Όταν δεν είχαμε φαγητό, δεν είχαμε ψωμί, δεν ήταν φούρνος τότε για να πάρουμε. Και κάναμε μία κουλούρα και την έβαζαμε στα κάρβουνα και ψήνονταν και την έβγαζαμε και άκουβαμε και έτρωγαμε. Κόβουμε την κουλούρα μας. Όταν
όταν πήγαιναμε στα χωράφια και ερχόμασταν δεν είχαμε όπως έχουμε τώρα, είχαμε δυσκολίες. Και έφτιαχναμε τέτοια κουλούρα, βάζαμε από πάνω βούτυρο και μετά βάζαμε και ζάχαρ, γιατί δεν είχαμε μέλι τότε, και βάζαμε ζάχαρ. Τώρα μπορούμε να βάλουμε μέλι, μαρμελάδα, ό,τι έχουμε. Ενώ τότε βάζαμε μόνο βουτυράκι, όπως έβγαζαμε, και ζαχαρούλα. Βάζαμε και λίγο ζαχαρίτσα και τρώγαμε. Ωραία. Κουλούρα παλιακιά.